Δεν χρειάζεται να ακούς τις φωνές αυτών που ζητούν. Άκου τη συνείδησή σου. Το πιο ακριβό δώρο. Το δώρο της ζωής. Από τον άνθρωπο. Για τον άνθρωπο. Με μία απλή και ανώδυνη διαδικασία 10 λεπτών. Από το 1985, ο Σύλλογος Εθελοντών Αιμοδοτών Καστοριάς στηρίζει την προσπάθεια ζωής με την εθελοντική αιμοδοσία και την δωρεά οργάνων και μυελούδων οστών. Σήμερα κάνε κάτι διαφορετικό. Δώσε αίμα, δώσε ζωή. Σύλλογος Εθελοντών Αιμοδοτών Καστοριάς. Τηλέφωνο 24670 23 553. Τετάρτη 4 Ιουνίου, πανκαστοριανή αιμοδοσία στα γραφεία του Συλλόγου μας στο Πάρκο Ολυμπιακής Φλόγας. Από τις 9 το πρωί έως και τη 1 το μεσημέρι.